Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι σημαντικό το νέο ότι η παραγωγή των λαϊκών αγορών δεν θα στερούνται των πολιτικών δικαιωμάτων, δεν θα εξορίζονται, δεν θα ανασκολοπίζονται, δεν θα μπαίνουν ισόβια μέσα, αλλά θα μπαίνουν 6 μήνες φυλακή. Στη χώρα που ο Τσουκάτος κυκλοφορεί ελεύθερος με το 1 εκατομμύριο του Χριστοφοράκου, ο παραγωγός της λαϊκής, άμα υποπέσει σε αδίκημα στο ζύγι ή αν φωνάξει παραπάνω για την πατάτα, θα παίρνει 6 μήνες φυλακή. Είναι ακριβώς η νοοτροπία της κυβέρνησης αυτής. Ερχόμαστε σήμερα να νομοθετήσουμε για να διαλύσουμε τις λαϊκές αγορές, για να νομοθετήσουμε σκληρά μέτρα για τους παραγωγούς, οι οποίοι παλεύουν με ένα κόστος παραγωγής μεγαλύτερο από το κόστος διάθεσης των προϊόντων τους, να επιβιώσουν αυτοί οι οικογένειές τους. Στη Βουλή των Ελλήνων, στην οποία την προηγούμενη εβδομάδα η κυβέρνηση νομοθέτησε, αλλά δεν το έγραψε καμία εφημερίδα και δεν το αναπαρήγαγε καμία τηλεόραση, προκειμένου να χαριστούν στον κύριο Σάλα, που παραμένει διοικητής της Τραπέζης Πειραιώς, που έχει απορροφήσει και την Αγροτική Τράπεζα, που έχουν τα δάνεια οι αγρότες και η παραγωγή, τα χρήματα εκείνα τα οποία προέβλεπε ότι θα έπρεπε να καταβάλει για την απορρόφηση των Κυπριακών τραπεζών. Κουβέντα. Μούγκα στη στρούγκα. Νομοθέτησε η κυβέρνηση και την ίδια μέρα το σύστημα προπαγάνδας του συστήματος, αγκιτάτσιας μάλλον, προέβλεψε ότι θα έπρεπε να μπουν και οι άρσεις ασυλίας για να αποτελέσουν το πρωτοσέλιδο των εφημερίδων και να περάσει στα ψηλά. Το ίδιο ακόμα μια φορά η συγκεκριμένη κυβέρνηση έρχεται να νομοθετήσει υπέρ των τραπεζιτών. Δηλαδή νομοθετεί υπέρ εκείνων που κατάσχουν τα σπίτια, ευνοϊκά, αποφασίζει το του χουσού, δηλαδή η κυβέρνηση, ότι τις μετοχές του κυρίου Λάτσι, που τις αγόρασε με 1,57 της Eurobank, θα τις πουλήσει με 0,31 σε συγκεκριμένα φαν, και αυτό ευνοϊκά προς την κυβέρνηση, χωρίς καν να νομοθετηθεί, απόφαση κυβερνητική. Και την επόμενη μέρα, σήμερα, ερχόμαστε να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις εκείνους οι οποίοι χαρίζουν τρόφιμα. Και ποιες προϋποθέσεις? Αυτοί θα πρέπει να έχουν η παραγωγή και τις λαϊκές αγορές, φορολογική ενημερότητα, ασφαλιστική ενημερότητα, θα πρέπει να αποδείξουν ότι είναι ανάπηροι με 520 διαδικασίες και την ίδια στιγμή, αύριο, παράλληλα συζητείται σήμερα σε πρώτη ανάγνωση, αποφασίζει η λαοπρόβλητη κυβέρνηση του Μνημονίου ότι για το Μέγαρο Μουσικής, για τα εγγυημένα δάνεια των 90 εκατομμυρίων, 60 εκατομμυρίων από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων και 95 εκατομμυρίων από την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, δηλαδή από τους Έλληνες πολίτες, θα πληρώσει ξανά ο ελληνικός λαός για το Μέγαρο Μουσικής τα χρήματα αυτά τα οποία δεν μπορεί να πληρώσει η διοίκησή του και είναι εγγυημένα το ελληνικό δημόσιο. 245 εκατομμύρια ευρώ είναι το ύψος του Μέγαρου Μουσικής. Τα τελευταία 100 εκατομμύρια, τα οποία εγκρίναν πάλι η πλειοψηφία, ήταν τα τελευταία. Με 100 εκατομμύρια σου το Μέγαρο Μουσικής. Για το Μέγαρο Μουσικής λοιπόν δεν χρειάζεται να υπάρχει καμία ευθύνη. Απαλλάσσουμε όλους από τις ευθύνες, είτε λέγεται ΤΑΙΠΕΔ, είτε λέγεται του Χουσού, είτε λέγεται Τρόικα, είτε λέγεται επόπτες. Και για αυτούς τους οποίους βάζουμε σκληρούς όρους, είναι αυτούς οι οποίοι πηγαίνουν στις λαϊκές αγορές και βγάλουν ένα κομμάτι ψωμί. Και εγώ ρωτάω, ψηφίζουμε κατά συνείδηση, λέει το Σύνταγμα, τις αγαπημένες μου συναδέλφους της Β' Αθηνών, ονομαστικά, της πλειοψηφίας, που είναι σήμερα εδώ και προς τιμή τους που είναι εδώ, γιατί άλλοι όλοι δεν είναι εδώ. Ο Δημήτρης ο Μουλιάτος, που είναι ψηφοφόρος της Νέας Δημοκρατίας από τις λαϊκές αγορές, τι σας είπε? Ότι συμφωνεί με αυτό το νομοσχέδιο? Τι σας είπαν οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι ανήκαν χρόνια στη Νέα Δημοκρατία και οι οποίοι δίναν αγώνες για τα νέα μέτρα τα οποία παίρνει η κυβέρνηση? Σας είπαν ότι σαν εκπρόσωποι τους, γιατί σας ψηφίσανε, πρέπει να το ψηφίσετε αυτό το σχέδιο νόμου που επιβάλλει ποιος και γιατί? Ποιος και γιατί? Θυμίζω ότι την ίδια στιγμή που ζητάνε
από τον πατέρα τον πολύτεκνο παραγωγό στη λαϊκή αγορά να φέρει φορολογική ενημερότητα και ασφαλιστική ενημερότητα φρέσκια του έτους, την ίδια στιγμή ο Ελάκτορ ιδιοκτησίας Μπόμπολα χρωστάει στις τράπεζες 1.700.000.000 ευρώ. 1.700.000.000 ευρώ. Σε αυτό ζητάτε ενημερότητα προκειμένου να του δώσετε νέα δημόσια έργα? Όχι. Τα 2 δισεκατομμύρια ευρώ που χρωστάει ο Βιενόπουλος στη Μαρφίν, ζητάτε ενημερότητα? Της Βιοχάρ Κωνσταντινόπουλος 1 δισεκατό. Ο Κανελόπουλος στη Τιτάν 1 δισεκατομμύριο. Σύνολο αυτών που χρωστάνε και κάνουν business με το δημόσιο 10.397 εκατομμύρια. Τους ζητάτε να είναι εντάξει για να παίρνουν δημόσιες δουλειές? Γιατί το ζητάτε από τον παραγωγό ο οποίος δεν έχει να φάει? Γιατί το ζητάτε από τον αγρότη ο οποίος παλεύει να βγάλει με τον ιδρώτα του εκείνα που μπορούν να συντηρήσουν την οικογένειά του? Γιατί είστε τόσο αυστηροί από τη μια μεριά και τόσο λάρζα από την άλλη? Γιατί στο μέγαρο μουσικής νομοθετείτε να τα χαρίσετε και κλείνετε το ανιάτων πετώντας παιδάκια έξω, πετώντας ανήμπορους ανθρώπους που θα πεθάνουν από την πείνα? Γιατί απλώς ακολουθείτε τις συμβουλές των στελεχών σας, όπως του υποψηφίου βουλευτού της Καλαμάτας, της Μεσσηνίας, στο Facebook. Ας τους αφήσουμε να αυτοκτονήσουν και τι σε ενδιαφέρει εσένα, τόσοι πεθαίνουν. Έγραφε χθες στο Facebook. Δυστυχώς, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κάθε μέρα που περνά, βλέπουμε μια κυβέρνηση η οποία φέρεται με τον χειρότερο τρόπο σε όποιον παράγει σε αυτόν τον τόπο και χαρίζει σε όποιον διατάσσει αυτόν τον τόπο και σε όποιον ορίζει σε αυτόν τον τόπο, και αυτοί είναι οι τραπεζίτες. Την ίδια στιγμή παραβιάζεται το Σύνταγμα, η αρχή της αναλογικότητας. Πάμε σε ευρωεκλογές. 7 εκατομμύρια έκτακτη επιχορήγηση. 7 εκατομμύρια ευρώ έκτακτη επιχορήγηση. Εμείς είπαμε να μειωθούν. Πόσα παίρνουν οι ανεξάρτητοι Έλληνες? 52.000 ευρώ. Γιατί πρέπει να πάρει τη μερίδα του Λέδος στο Πασόκ. Και μάλιστα το Πασόκ, το οποίο περιλαμβάνεται στο συσχηματισμό που λέγεται ΕΛΙΑ, με σκοπό να αλλάξουμε το αφημί μετά τις εκλογές και να χαθούν και τα 250 εκατομμύρια που είναι δάνεια στις τράπεζες, την Bad Bank του κυρίου Σάλα μέσω της Αγροτικής Τράπεζας και άλλα τόσα 200 εκατομμύρια η Νέα Δημοκρατία που θα την κάνουν Νέα Ελλάδα τώρα, για να αλλάξουν και εκεί το αφημί και να γλιτώσει τα λεφτά που πήραν από τις τράπεζες. Και μοιραστήκαν σε ποιους? Ρωτάω, ρωτήθηκε κάποιος βουλευτής του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας ποτέ πού πήγαν τα λεφτά αυτά από τα κομματικά ταμεία? Είναι δυνατόν να επιτρέψουμε να συνεχίσει αυτή η παράδοση του μαύρου και του άσπρου χρήματος? Ο Χριστοφοράκος είναι ακόμα στη Γερμανία, προστατευόμενο είδος. Στα πηγενέλα του Βενιζέλου σαν Υπουργού Εξωτερικών ή του κυρίου Σαμαρά σαν Πρωθυπουργού ζητήθηκε ποτέ να τους δοθεί ο Χριστοφοράκος και ποιοι ταρπάζανε? Και δεν μιλάω για τα επίσημα των 2,5% που αυτά από την εξεταστική της Ζήμες προέκυψαν, αλλά μιλάω και για τα εκατομμύρια, σαν αυτό που πήρε ο Τσουκάτος, σαν αυτά που πήραν άλλοι. Για ποιο σημάζεμα του τόπου μιλάμε? Προστατεύονται απόλυτα. Όπως προστατεύεται ο κύριος Βενιζέλος για τα υποβρύχια, όπως προστατεύεται από την Τράπεζα της Ελλάδος όλος εκείνος ο πληθυσμός που έβγαλε τα λεφτά στο εξωτερικό και δεν δίνονται τα στοιχεία στη εισαγγελία. Αυτή δυστυχώς τη δουλειά, τη βρώμικη δουλειά την έχουν δώσει στη Βουλή των Ελλήνων. Και η Βουλή των Ελλήνων πρέπει να αντισταθεί. Εδώ πρέπει να πούμε το μεγάλο όχι. Διότι όλοι φέρουμε ευθύνη. Και κυριότερα φέρει ευθύνη αυτός που ψηφίζει αυτού του είδους τα νομοθετήματα. Στη Βουλή την Κυπριακή, στην αντιπροσωπεία, στη Βουλή των Αντιπροσώπων, μεθαύριο, ο πρόεδρος της Επιτροπής, ο βουλευτής Σιλούρης, θα καταθέσει την έκθεση για το πώς μπήκαν στο μνημόνιο η Κύπρος και το τι συνέβη.
Μαθαίνω και συζητώντας και μαζί του κατά την τελευταία μου επίσκεψη στην Κύπρο, ότι περιλαμβάνει τις ευθύνες Ελλήνων τραπεζιτών. Ελλήνων τραπεζιτών που με offshore στην Κύπρο κάναν αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου για τις οικογένειές τους. Για τους ίδιους τραπεζίτες η Βουλή των Ελλήνων νομοθετεί να τους τα χαρίσει πριν από λίγες μέρες. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει ακριβώς? Γιατί δεν λέτε την αλήθεια στον ελληνικό λαό? Τη μία και μόνη εξεταστική δεν την κάνει, λέει ο κύριος Σαμαράς, για να μην στεναχωρήσει τον κύριο Παπανδρέου, ο οποίος επανέρχεται, τώρα θέλει να πάρει πίσω το μαγαζί. Και βγαίνει η υποψήφια ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, η κυρία Σπυράκη, δημοσιογράφος, και λέει ότι γνώριζε η ίδια ότι στο διάστημα των 2 εκλογών ότι ερχόντουσαν αεροπλάνα με ΚΑΣ, με μετρητό, από τη Γερμανία και από την Ιταλία για να σωθούν οι τράπεζες. Και εκείνη, λέει, δεν το έγραψε για να μην ανησυχεί τον κόσμο. Ερώτημα πρώτον, στο αφεντικό της το είπε? Γιατί αν το είπε υπάρχει θέμα. Ερώτημα δεύτερον, σε ποιο λογαριασμό έχουν εγγραφεί τα δισεκατομμύρια των αεροπλάνων? Χρεώθηκαν στον ΕΛΑ? Όχι. Χρεώθηκαν σε αλληλόχρεο λογαριασμό στον προπολογισμό? Όχι. Άρα τι συμβαίνει? Μαύρα ήρθαν τα λεφτά. Μπαίνει και ο Μπαλτάκος μέσα να έρθει εδώ να μας τα πει, να τα πούμε. Μαύρα ήρθαν τα λεφτά. Δεν χρεώθηκαν σε κανένα λογαριασμό. Όπως δεν χρεώθηκαν σε κανένα λογαριασμό στην Κύπρο όταν έδειχνε το ΡΙΚ και τα ιδιωτικά κανάλια το βράδυ που αποφασίσαν να κουρέψουν τις καταθέσεις, τα κοντέινερς που πηγαίνουν στην τράπεζα της Κύπρου. Γιατί και εκεί δεν γραφήκαν πουθενά στον προπολογισμό, ούτε σε κανένα λογαριασμό. Ποιος παίζει και τι παιχνίδι με ποιον? Με τους Έλληνες παίζεται το παιχνίδι. Και την ίδια ώρα που όλα αυτά γίνονται, που δεν απαντάει κανείς στη Βουλή, δεν θέλω να σας απαντήσω, είπε ο κύριος Τουρνάλας, ο διορισμένος αυτός τύπος που μπήκε υπουργός των Οικονομικών, όταν το ρώτησα για το αν θα πληρωθεί την επόμενη εβδομάδα το ακούρευτο ομόλογο των κερδοσκόπων, είπε δεν θέλω να σας απαντήσω. Δεν απαντώ. Δεν ήθελε, δεν γουστάρει να απαντήσει στη Βουλή των Ελλήνων, στο ναό της Δημοκρατίας. Αλλά την ίδια ώρα οι υφυπουργοί του και άλλοι υπουργοί με τον κύριο Σόρος παίρνουν μαζί δείπνο. Τι λέτε με τον κύριο Σόρος? Τι λέτε με τον κύριο Σόρος? Πόσα κέρδισε ο κύριος Σόρος το βράδυ του G20 που ο κύριος Παπανδρέου πήγε στις Κάνες? Ποιοι πόνταραν στα CDS για την πτώχευση της Ελλάδος? Τι δουλειά έχει ο Πόλσον να αγοράζει στην Ελλάδα όταν αυτός πόνταρε την πτώχευση της χώρας? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μπορεί εδώ να μην ακούγεται τίποτα. Μπορεί τα μέσα μαζικής ενημερώσεως να συνεχίσουν να θάβουν αυτά που λέμε. Αλλά αυτά καταγράφονται στα πρακτικά της Βουλής των Ελλήνων και θα αποδοθούν ευθύνες ποινικές. Συλλογιστείτε όμως και τις πολιτικές ευθύνες που φέρει ο καθένας και καθεμιά. Υπάρχουν εδώ συνάδελφοι που δεν έχουν ψηφίσει ακόμα μνημόνια και μεσοπρόθεσμα. Την Πέμπτη και την Παρασκευή έρχονται στην Ολομέλεια. Οι απώλειες από τις κοινοβουλευτικές ομάδες είναι δεδομένες. Γέμισε ο χώρος των ανεξαρτήτων. Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε την κυβέρνηση. Ήρθε η ώρα να αποφασίσουμε εθνικά. Ήρθε η ώρα να πούμε δεν πληρώνουμε το κοχρεολύσια. Δεν πληρώνουμε το απεχθές και το επονίδιστο του χρέους. Δεν πληρώνουμε το ταβατζιλίκι επιτόκιο που μπήκε από την Deutsche Bank και από τις άλλες τράπεζες ως ενδιάμεση μεταξύ του δανεισμού της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας που είχε υποχρέωση να δανείσει τη χώρα με το Euribor και κινήσουμε τη χώρα σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Κάνουμε στάση πληρωμών των κοχρεολυσίων. Επιτροπή Λογιστικού Ελέγχου. Εθνική Κυβέρνηση. Ρίχνουμε τους φόρους. Και ξεκινά την άλλη μέρα η Ανάσταση για την οικονομία. Ρυθμίζουμε τα χρέη για τους μικρομεσαίους αντί να τους βάζουμε στο εκτελεστικό απόσπασμα. Κάνουμε εθνικό λογαριασμό και πάμε σε 120-150 δόσεις με 2 χρόνια αναστολή για να ξαναβγούν τα λουκέτα από τα μαγαζιά. Δίνουμε τη δυνατότητα να ανασάνουν οι έμποροι, είτε στις λαϊκές είτε στα καταστήματα. Ελέγχουμε την Τράπεζα της Ελλάδος.
και όλη αυτή την οικονομία της φούσκας, την οποία υπηρετεί διεθνής τάξη πραγμάτων, και η σημερινή κυβέρνηση την οδηγούμε εκεί που την οδήγησε ο Ρούσβελτ όταν έκανε το New Deal, στην ομοθεσία του Glass-Steagall. Οι τραπεζίτες που θα προκύψουν από το πόρισμα της Επιτροπής Ελέγχου της Κυπριακής Βουλής είναι αυτούς τους οποίους χαϊδέψατε προχθές και χαρίζατε δισεκατομμύρια. Έχετε πλέον των πολιτικών και ποινικές ευθύνες, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι.